Χαίρετε μαγκές πλώς, όλα μεγάλα και πάμε στο βίντεο. Σήμερα σε αυτό το βίντεο έχουμε ένα πάρα πολύ διαφορετικό βίντεο, όπως πάντα, ξέρετε κι εσείς. Σήμερα σε αυτό το βίντεο έχω πάρει κάτι κάρτες. Ναι, δεν είναι μέσα στα φαγγελάκια, δεν με άφησε το YouTube να ανέβω στο βίντεο που τα άνοιγα. Έχω εδώ πέρα μάγκες, θα σας πω το πρώτο θέμα. Yu-Gi-Oh! Δεν ξέρω από την άλλη για να με καταλάβετε. Και έχουμε και, άντε να σας δείξω, Son Goku. Είναι γενικά, δεν σας το πω εδώ είναι Dragon Ball, ναι. Και τώρα μου πείτε, πού τα πήρες αυτά. Να σας βάλω ένα κλιπάκι για να καταλάβετε από πού τα πήρα. Το game μου μπορείτε να το βρείτε στο 19 Μαΐου, έτσι είναι εδώ. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Διάφορα κινέζικα φαγητά, π.χ. Hot Chip Challenge, ξέρετε όλοι, και αυτό εδώ. Φιγούρες, μόνο και την Luffy, και εδώ μόνο και την Luffy. Εγώ μόνο αυτές ξέρω. Μαξιλαράκια με game on πάνω φυσικά. Και μικρά φανκούπε και με κουτάκια μπορείς να πετύχεις φιγούρες. Εδώ, εδώ και εδώ. Μετά εδώ έχουμε παιδιά πάρα πολλά κόμικ και βιβλιαράκια, μπορείτε να δείτε. Όπως Dragon Ball, One Piece και εκείνο One Piece, Dragon Ball. Εδώ έχουμε λίγα Funko Pop, θα σας δείξω και τα άλλα. Και μετά κάποια αξεσουάρ από τις φιγούρες. Διάφορα μικρά μπερλόκ για να βάζεις τα κλειδιά σου. Να το αγαπημένο μου παιδιά είναι το εδώ. Το Monkey και το Luffy. Φακελάκια, πάρα πολλά, όπως και εδώ. Yu-Gi-Oh! Γενικά. Και εδώ όπως σας είπα έχει πάρα πολλά Funko Pop. Γενικά μπορείς να βρεις εδώ γενικά ό,τι θέλεις. Και παιδιά κοιτάξτε εδώ πως πάνε τις κάρτες. Κοιτάξτε εδώ, αυτές εδώ πέρα μάγκες είναι πάρα πολύ ακριβές. Οπότε είδατε παιδιά, πήρα τα Game On. Έχει τα πάντα όπως είδατε. Και αν θες να έχεις κάτι αναμυστικό από εκεί πέρα έχουμε την πρώτη κούπα που είναι αυτή εδώ, Game On, με πορτοκαλί από μέσα. Και αυτό εδώ. Και η δεύτερη που είναι άσπρη και λέει πάλι Game On Collectible, κάπως έτσι. Και που είπαμε θα τις βρεις στην οδό 19 Μαΐου. Την έχω κάπου εδώ πέρα, θα σας το βάλω λίγο καλύτερα την οδό, να την γράψετε και εσείς στο χάρτη. Και σήμερα σε αυτό το βίντεο έχω διάσει ένα μεγάλο άλμπουμ μου, έχω βάλει πάρα πολλά πράγματα. Θα βάλω Dragon Ball και Yu-Gi-Oh! Γιατί δεν μπορώ έτσι να τις έχω. Και από το κατάστημα μάγκες Game On έχω πάρει και θήκες για τις κάρτες. Π.χ. μπορείς να σας δείξω κάτι παρόμοιο. Έχουμε αυτή εδώ την κάρτα. Πείτε ότι είναι καλή. Μπορείς π.χ. να την βάλεις εδώ μέσα. Και την έχεις έτσι. Και γενικά είναι μια καλή κάρτα. Αν χαλάσει, σκιστεί τις γωνίες, μετά δεν είναι καλή. Να σου το πω. Ας αρχίσουμε πρώτα από τις Yu-Gi-Oh! Που είναι πάρα πολλές. Είναι πολλές, δηλαδή να σας δείξω εδώ. Είναι πολλές, γιατί είχα πάρει πολύ κοπαγγελάκια. Ας αρχίσουμε. Δεν θα λέω αυτή, απλά σας τις δείχνω. Και όπως σταματάω, να ξέρετε, θα σας λέω ότι θεωρώ ότι αυτή είναι κάρτα καλή και ναι. Αυτό. Και πριν σας πω, θα τις βάλω στο άλμπουμ και μετά θα σας το δείξω να πείτε αν τις έβαλα καλά. Δεν το καταλάβει, νομίζω πρέπει να έχω πολλά αστεράκια, αλλά ούτε το ξέρω, οπότε δεν θα πω αυτή είναι καλή, αυτή δεν είναι καλή. Έχω μια κάρτα με πολλά αστεράκια, αλλά δεν είναι καλή. Αυτή. Και να ξέρετε, δεν έχει μόνο Yu-Gi-Oh! Και Dragon Ball, έχει και άλλα πράγματα. Είδατε και στο βίντεο. Σε κάθε φαγγελάκι έχει και μια χρυσή, αν δείτε χρυσή. Μια που π.χ. εδώ θα πω. Αν δείτε και το βίντεο είναι. Ναι, κάπως έτσι. Να και αυτή. Αυτή είναι μια πιο αριστερή. Θα δείξω μια σκέτη. Έχει διαφορά. Πείτε λίγο, δεν έχει διαφορά. Βλέπετε ότι αυτή γλιστερίζει γιατί είναι νομίζω καλή. Να πάμε στη σάλτσα. Αυτή εδώ θεώρησα ότι είναι καλή γιατί έχει πάρα πολλά αστεράκια, αλλά δεν ήταν τελικά. Μετά έχουμε και αυτή. Αυτή δεν είχα δει είναι καλή. Καλά, το πειράζει. Πού γίνεται. Αυτή. Δεν τη διαγνώριζε γιατί έχω πλέον διπλές. Και να πω, πες ρε παιδιά ότι πετυχαίνει μια πολύ καλή κάρτα. Και θες να δεις πόσο κάνει, γιατί όλοι έχουμε αυτή την απορία. Σας έχω εδώ πέρα την εφαρμογή την οποία πάτε, διαλέγετε τι είδους είναι κάρτα, Dragon Ball, One Piece, Pokemon, Yu-Gi-Oh! Και μετά γκουγκλάρεις, γράφεις εκεί στην αναζήτηση το όνομα της κάρτας και τον αριθμό και μετά βρίσκεις πόσο κοστίζει. Ναι, θα δίνω κάπου εδώ πέρα την εφαρμογή και το όνομα. Ναι, θα συνεχίσουμε.
Αυτή εδώ θεώρησα ότι είναι καλή, γιατί και αριστερά, και άλλα έχουμε κι άλλες. Ποιος ξέρει να μου πει, γιατί εγώ δεν ξέρω. Και όπως σας είπα, στους 500, γιατί είμαστε πολύ κοντά. Μάγκες, κοιτάξτε πόσους είμαστε. Πόσους είμαστε. Ρε παιδιά, αφού το έχετε, εγώ το ξέρω. Στους 500 παιδιά θα πάω να αποδομητευτώ ό,τι πράγματα έχει το game mode. Π.χ. φακελάκια. Έχει και κάτι κουτάκια που έχει μέσα μικρές φιγούρες. Θα πάρω τα πάντα και θα κάνω βίντεο μαζί σας. Συνεχίζουμε. Αυτές ήταν οι Yu-Gi-Oh! Κάρτες. Ναι. Και τώρα θα μου δοθεί όλες αυτές εδώ, οι Yu-Gi-Oh! Θα τις βάλω στο άλμπουμ. Τώρα μου πεις συνδέσεις, θα βάλεις και Dragon Ball και Yu-Gi-Oh! Θα τα χωρίσω. Θα τις βάλω μπροστά, δεν έχω πρόβλημα. Και τώρα πάμε και στις κάρτες που μου αρέσαν εδώ παραπάνω, γιατί πέρα δεν βλέπω κανένα, πέρα. Σου λίγο να μετά. Συνεχίζουμε. Αυτές. Οι αριστερίζουν, δεν ξέρω, έχω πολλές κάρτες που αριστερίζουν, αλλά δεν είναι καλές. Μου πέρα παιδάκι εκεί πέρα. Το παίρνω το Jet, δεν ξέρω. Αυτό. Δεν θα θυμάσαι πολύ να το. Αυτή εδώ η κάρτα είναι έτσι και έχει από πίσω. Το δεν ξέρω αυτή η κάρτα είναι. Τι. Έχει το Σογκόκου και. Ναι. Έχει πολύ καλό. Αυτή εδώ την πέτυχα εγώ. Κάτι φίλους μας. Δεν ξέρω τώρα είναι καλή αλλιώ ή δεν πειράζει. Αυτή. Η αγαπημένη μου μάγκες και είναι πολύ ωραία. Ο SSG Σογκόκου. Πολύ ωραίος. Αυτό. Αυτό νομίζω ότι το ξανά έδειξα να το έχω διπλό. Και αυτή η κάρτα μάγκες είναι αυτή τη διπλή, να σας δείξω. Είμαι μέσα και είχαμε δύο. Ναι. Και αυτές ήταν παιδιά η Dragon Ball. Όποιος θέλει όμως μπορεί να πάει να πάρει και αυτά εδώ, όπως σας είπα. Βάζει μέσα τις καλές του κάρτες για να προστατεύονται. Και τώρα παιδιά θα τις βάλω στο album και θα δείτε πώς τις έβαλα. Και θα μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Πάμε. Τώρα παιδιά πάμε να δούμε πώς έγινε, κάτσε να το έχω έτσι. Αρχίζουμε εδώ, έτσι. Φαίνεται πολύ όμορφο όμως, μπορείτε να θέλω να μου πείτε αλήθεια. Έτσι. Και μετά έπιασε μόνο μια σελίδα. Τώρα πάμε στις Yu-Gi-Oh! Έτσι. Έτσι. Είναι πολύ όμορφος γενικά. Να μου πείτε και εσείς το γνώμη σας, γιατί εμένα οι Goku μου άρεσαν πάρα πολύ. Και αυτό ήταν παιδιά το album. Είδατε μάγκες, κάναμε το... Βάλαμε τις κάρτες στο album, αλλά θα μου πείτε τώρα. Κάποιοι θέλω εγώ να μάθω πόσο κάνει η κάρτα μου. Έχω εδώ μια εφαρμογή την οποία σε αυτήν την εφαρμογή μπορείς να πας να δεις ποιοι έχει κατηγορίες και πας, πατάς την κατηγορία και μετά γράφεις το όνομα της κάρτας. Αυτό. Και αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Προσέξτε όλοι, ναι, κουρεύτηκα. Πήρα μάγκες γιατί είναι Αύγουστος και έχει 35 βαθμούς. Εντάξει. Τέλος πάντων, πάμε στο θέμα μας. Θα ήθελα να κάνετε όλοι όσοι βλέπετε το βίντεο ένα like, ένα subscribe και το καμπανάκι γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και ξέρετε ότι ο στόχος μας είναι οι 500 subscribers. Και παιδιά αυτό ήταν το βίντεο. Bye!